Όλοι μας βιώνουμε έντονο άγχος λόγω των προσωπικών και επαγγελματικών υποχρεώσεών μας το τελευταίο διάστημα, ακόμη και λόγω της επικαιρότητας. Για να μην επηρεάζει το άγχος την καθημερινότητά μας, είναι σημαντικό να γνωρίζουμε τεχνικές για την αντιμετώπιση του. 7 τεχνικές για μια πιο ήρεμη καθημερινότητα. Αναπνέουμε βαθιά. Μια βαθιά αναπνοή μπορεί να βοηθήσει να χαλαρώσουμε και να ξεπεράσουμε το άγχος. Σωματική άσκηση. Η φυσική δραστηριότητα, όπως το περπάτημα, το τρέξιμο ή η γιόγκα, μπορεί να βοηθήσει στην απελευθέρωση της αδρεναλίνης και των ενδομορφινών, βελτιώνοντας τη διάθεση και μειώνοντας το άγχος. Διατροφή. Μια υγιεινή διατροφή μπορεί να βοηθήσει στη διαχείριση του άγχους. Επιλέξτε μια υγιεινή διατροφή με φρούτα, λαχανικά και τρόφιμα πλούσια σε ω3 λιπαρά οξέα όπως το ψάρι, που έχουν αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες και μπορούν να μειώσουν το άγχος. Καλός ύπνος. Βεβαιωθείτε ότι κοιμάστε αρκετές ώρες και προσπαθήστε να διατηρείτε μια τακτική ρουτίνα ύπνου. Χαλαρωτικές δραστηριότητες. Το διάβασμα, η απαλή μουσική ή ένα χόμπι μπορεί να σας βοηθήσει να ξεχαστείτε από τις σκέψεις σας και να χαλαρώσετε. Επικοινωνία. Μοιραστείτε τα συναισθήματά σας με φίλους, οικογένεια ή έναν ειδικό. Η εξωτερική στήριξη μπορεί να βοηθήσει στην αντιμετώπιση του άγχους. Θετική σκέψη. Προσπαθήστε να εστιάσετε σε θετικές σκέψεις και λύσεις αντί να επικεντρώνεστε στα προβλήματα. Προσαρμόστε αυτές τις τεχνικές στις προσωπικές σας ανάγκες και προτιμήσεις για να βρείτε τι λειτουργεί καλύτερα για εσάς. Με την εφαρμογή αυτών των τεχνικών μπορούμε να διαχειριστούμε το άγχος και να απολαμβάνουμε μια πιο ήρεμη καθημερινότητα.